Είναι finger food. Λοιπόν, είναι finger food, κυρία Βονιτσάνου, finger food. Με το χέρι και τα κόβω και τα υπόλοιπα κομματάκια, τα θέλω μετά κριτική. Μια αγωνία και η σώσα. Το βουτάμε στη σώση για να δώσει την δροσιά. Βέβαια, το βουτάμε δεν ρίχνουμε όλη τη σώση. Έχει κάνει μεγάλη ματιά. Υπάρχει μια διαφορά, ρίχνουμε. Παρακαλώ. Ήδη η πρώτη δεδοματιά, αγαπητοί ακροατές, είναι συστηματική κοιλότητα. Γίνεται η κατάδοση. Μισό λεπτάκι. Παρακαλώ, όσο θέλετε. Είναι έτοιμο το γαριδοτιτάκι μας. Παράσω γαριδοτιτάκι. Να τα δεν θα το πω ποτέ, όπως το είπα. 6 ώρα ακόμη πρώτα. Πείτε μας, κυρία Βονιτσάνου, από τα χείλη σας κρεμόμαστε. Πείτε μας. Κυρία Βονιτσάνου, παρακαλώ πάρα πολύ, πριν τεμαχιστεί. Παρακαλώ. Είναι υπέροχο πιστικό. Ακούγεται στο πίσω έτσι όλους Επιστημονικούς. και τα μυρωδικά που έχουν βάλει και νιώθεις και την γαρίδα η οποία είναι ζουμερή. Δεν είναι αυτό που το μαγειρεύουμε εμείς και στεγνώνει. Είναι το μυστικό που είχε ο σεφ λίγο πριν, ότι δεν το κουράζουμε, λέμε καλά. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Με άριστα το 10. Και συγγνώμη και είναι και πολύ τρανανή η κρούστα. Και ελπίσουμε την ομάδα. Είναι η Βονιτσάνου, παρακαλώ πάρα πολύ, ένα χειροκρότημα στην Πελευκάδα. Την ευχαριστούμε πολύ που δοκίμασε. Άρισα το 10 όπως είπατε. Μ' άρεσε το 10. Με άριστα το 10 επειδή είστε και νέοι επαγγελματίες και πολύ εθνικοί, θα σας το βάλει 10 με τόνο. Μπράβο, μπράβο, ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά. Λοιπόν, πάμε να το τεμαχίσουμε.